Πού είσαι, Νικόλα, τι κάνεις, τι έγινε σήμερα, ρε φίλε, όλα καλά? Μια χαρά, ρε φίλε, άκου να δεις να δούμε τι από τον άνθρωπο. Άντε εδώ. Έτσι όπως ήμασταν σε κάποια φάση, ξέρω εγώ, πήγα να πάω και το πέρα να πούμε ένα καφέ. Και έτσι όπως ήμασταν, ξέρω εγώ, κοιτάω, κατέβαινα τη Σαρονίτα, κοιτάω δεξιά και τι να δω, ρε φίλε. Τι να δω, ρε. Τι μάλλον, τι έγινε? Βλέπω μια Ferrari κόκκινη στην πένα να πούμε, ο τύπος ήταν πολύ έτσι. Πάσε, μάλλον. Γλαμουριά και έτσι, ρε. Σου λέω να μείνεις. Πω, και τι έγινε, τι έγινε? Να το δω. Το κοιτάω, με κοιτάει. Το κοιτάω, με κοιτάει. Και που λες να πούμε. Αρχίζει τα πάβα, ξέρεις τώρα, στα περίεργα, ξέρεις. Με βριάζω κι εγώ, πιάνω την πάπια. Για συνέχισε, για συνέχισε. Και έτσι όπως είμαστε να φανταστείς. Καρφώνω πρώτο και ξεκινάω. Εν τω μεταξύ, πήγα να φάω καπάκι και ένα μεγάλο να πούμε, γιατί το εργαλείο είναι πολύ δυνατό. Άσε, μάλλον, το ξέρω, γάμισε τα. Πόσα λεφτά έχεις χαλάσει? Πολλά φίλε. Πατέρα μου ήταν. Εν τω μεταξύ, τώρα που μιλάμε στα μόρφια και στα ίσια, σου λέω ο τύπος θα τα παίρνει ρε, γιατί έβλεπε το παλικάρι να πούμε ότι υπήρχε απόσταση μεταξύ μας. Καρφώνει τετάρτη. Δεν σε έφτανε. Δεν τον έφτανε. Κοίτα τώρα πέρα από την πλάκα να πούμε έτσι. Κάτι έκανε ρε φίλε, με ψιλοέστανε να πούμε, αλλά το έβλεπε το κόρπο να πούμε το παραμύθι ότι ήμασταν εντάξει. Σε κάποια φάση να δεις, πατάει γκάζι και είμαστε φανάρι με φανάρι ρε φίλε, στην κατηφόρα εδώ εντάξει, φανάρι με φανάρι. Τραβάει, τι γίνεται? Άκου θα δεις ρε φίλε, κατεβάζω Τετάρτη. Έδινα σου λέω ρε φίλε, δεν κολώνουμε. Τι είχες φαρώσει και έτσι? Ναι, πού το ξέρεις, ναι πάντα ψάχνω ρε φίλε. Ωραία μάλλον. Και τέλος πάντων έτσι όπως ήμασταν να φανταστείς, ξέρω εγώ, τα παίρνω ο τύπος και λίγο πριν τα φανάρια τραβάει ένα πάντα, μια πάντα. Μιλάμε έμεινα ρε φίλε, δεν ήξερα τι να κάνω. Τι γύρω μάλλον, τι. Μπροστά πάντα αυτό σε ένα αμάξι πίσω μου ρε φίλε. Κατεβάζω Τετάρτη, Δευτέρα το μηχανάκι να πούμε για να σπάσει έτσι. Μιλάμε τρελή φάση. Είχα τρελαθεί εγώ ρε φίλε, δεν ήξερα τι να κάνω. Κατεβάζω ταχύτητα, με γυρνάει πίσω του λέω στα φανάρια. Κατάλαβα. Εν τω μεταξύ, σταματάει στα φανάρια. Και αρχίζουμε όλοι αυτός μου όπα, ξέρει πώς έκανε το μηχανάκι, πώς έκανε το εργαλείο του έτσι ρε φίλε. Άρχισα να κάνω με τον την πάπια. Μιλάμε να πούμε, είχαν μαζευτεί όλοι και με κοιτάγανε έτσι, μιλάμε, ήταν τρελό το θέμα έτσι. Γκομενίτσες και ρε φίλε. Εννοείται ρε μεγάλε να μου λες εμένα κοιτάγανε. Ξέρω εγώ να πούμε στο φανάρι, αυτός ταχώνω κι εγώ δεν κολλώνω πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, φανάρι με φανάρι, με περνάει λίγο σε κάποια φάση, θολώνω, κάνω μια τσαχνιλιά έτσι ανάμεσα κάτω μάτι, φύγει, περνάω μπροστά. Περνάω μπροστά να φανταστείς και λίγο πιο κάτω, τραβάω μια σούσα έτσι για να μουσταρίζω, κοντά στο ρίμπαντ. Πιο κάτω όμως είχε κάτι φανάρια ρε, στην να φανταστείς, έκανα την καραίκη. Τι και δεν σταματάγε? Όχι ρε, σταματάμε στα φανάρια με τον τύπο, αρχίζουμε γκαν. Δεν μπαίνει Δευτέρα. Τώρα γιατί κοροϊδεύεις, εγώ σου μιλάω σοβαρά έτσι. Εντάξει. Γκαν, βάζει πρώτο τύπος φεύγει, πάω να βάλω πρώτη και τι να δω. Δεν είχα λεφτά να βάλω βενζίνο μαλάκας. Και έμεινα με τα φανάρια καλιά.